Χριστόφορε, να σε καλωσορίσω στην Κύπρο και στο Vitalycast. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είχα μια ανησυχία κατά πόσο θα ήσουν σε καλή κατάσταση να έρθεις απευθείας από το αεροδρόμιο εδώ, αλλά ξέρω ήδη ότι είσαι σκληραγωγημένος από διάφορα extreme challenges, τα οποία σαν άτομο του αθλητισμού, όταν έμαθα ποιος είσαι, είναι όντως εντυπωσιακά. Δηλαδή το να κάνεις βασικά την απόσταση του μαραθωνίου ξηράς στο νερό δεν είναι εύκολο εγχείρημα. Οπότε είναι με μεγάλη χαρά που σε καλωσορίζω στο Vitalycast. Το podcast μας γενικά θέλει να προωθεί πέραν από την αθλητική επιστήμη και ιστορίες ατόμων που είναι στον χώρο, που έχουν κάτι να πούν, έχουν να προσφέρουν, έχουν να εμπνεύσουν. Οπότε σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε για τους λόγους που είσαι στην Κύπρο, τι έκανες, πώς το ξεκίνησες. Νομίζω και σε προσωπικό επίπεδο με ενδιαφέρει πάρα πολύ η ιστορία σου. Οπότε ξεκινάμε. Ποιος είσαι? Ωραία. Είμαι ο Χριστόφορος Θεοφάνους. Αυτή τη στιγμή είμαι ο νεότερος κολυμβητής υπεραποστάσεων στην Ελλάδα τουλάχιστον. Και όλο αυτό ξεκίνησε, κολύμπησα καταρχάς 42,2 χιλιόμετρα στην Ελλάδα, στην Πύλο. Και μέσα στον όρμο του Ναβαρίνου κατάφερα να διανύσω αυτή την απόσταση. Ήταν 3 κύκλοι μέσα στον κόλπο του Ναβαρίνου. Πόσες ώρες? Μου πήρε 15 ώρες και 10 λεπτά. Και πανέμορφη εμπειρία. Αυτό είναι άθλος. Πραγματικά είναι υπεράνθρωπη προσπάθεια. Ξέρεις, ασχολούμαι γενικά με τον αθλητισμό. Έχουμε ακούσει για τους ultra marathon runners της ξηράς. Αυτό όμως, για να είμαι ειλικρινής, δεν το είχα ακούσει ποτέ. Και γενικά το ultra swimming δεν το είχα ξανακούσει. Ήξερα για το κολύμπι ανοιχτής θάλασσας. Στην Κύπρο μάλιστα έχει γίνει θεσμός πλέον, μια σημαντική διοργάνωση, το Oceanman, το οποίο διοργανώνει και φίλος, στην ουσία είναι ο course leader. Αλλά το δικό σου εγχείρημα το άκουσα όταν ξεκίνησα να μελετώ λίγο την ιστορία σου. Δεν είσαι ο μόνος, από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Εννοείται δεν είμαι ο μόνος. Εγώ απλά είμαι ο νεότερος. Υπάρχουν και μεγαλύτερα ονόματα, ας πούμε ο Σπύρος Χρυσικόπουλος, που τον γνωρίζω και προσωπικά και ήταν και μαζί μου στη Βάρκα Συνοδείας όταν κολύμπησα τις 42 χιλιόμετρα. Σε βοήθησε καθόλου με την προπόνηση? Με βοήθησε αρκετά σε όλους τους παράγοντες και στην προπόνηση, και τότε επειδή δεν τα ήξερα όλα τα μυστικά της υπεραπόστασης, με βοήθησε και αυτός να μου πει κάποια tips. Και αυτή τη στιγμή είναι ο μεγαλύτερος αθλητής υπεραποστάσεων που έχουμε στην Ελλάδα. Έχει διανύσει τεράστιες αποστάσεις. Έχει κολυμπήσει από τη Ρόδο μέχρι το Καστελόριζο. Wow. Πόσο χιλιόμετρα είναι αυτό? Ήταν 64 ώρες, κολυμπούσε συνεχόμενα. Okay. Πρόσφατα ολοκλήρωσε και στο ΆΚΑ ένα καινούριο ρεκόρ Guinness, όπου ήταν 151 χιλιόμετρα μέσα στην πισίνα, επί 48 ώρες κολυμπούσε συνεχόμενα. Οπότε καταλαβαίνεις και εσύ ότι έχει κάνει τεράστια πράγματα. Κοίτα, μου φαίνεται ότι αυτό το εγχείρημα, όπως και με το μαραθώνιο ξηράς, δεν είναι σωματική δοκιμασία. Έχω την αίσθηση ότι είναι περισσότερο νοητική, νοερή και ψυχολογική διαδικασία. Νομίζω από ένα σημείο και μετά το σώμα εγκαταλείπει, όπως και να το κάνουμε. Ξέρουμε λίγο πολύ τα όρια του ανθρωπινού σώματος. Οπότε νιώθω ότι είναι το μυαλό που σε κουβαλάει. Δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι όντως αυτή. Και χαίρομαι που τονίζετε το ψυχολογικό κομμάτι, γιατί πολλές φορές ακούμε μόνο για το σωματικό. Ας πούμε, μια ερώτηση είναι τι έπαθε το σώμα σου, πώς ανταποκρίθηκε σε όλο αυτό, το οποίο εντάξει είναι φυσιολογικό μετά από ένα σημείο να κουραστείς. Απλά όταν κουράζεται το σώμα, μετά συνεχίζει και με τη δύναμη που έχει η ψυχή σου. Προφανώς έχεις μεγάλη ψυχή. Και αυτό φαίνεται γιατί συνδέεται λίγο και με τον λόγο που είσαι στην Κύπρο, νομίζω. Θες να μου πεις λίγα περισσότερα γι' αυτό, γιατί και εγώ τώρα πριν λίγο τα άμαθα. Τι σε φέρνει στην Κύπρο? Τα 42 χιλιόμετρα ήταν η αφορμή. Το έκανα όλο αυτό διότι γεννήθηκα κι εγώ ίδιος εξαιρετικά πρόωρος. Και πίσω από όλο αυτό κρύβεται η προωρότητα. Αυτός ήταν ο σκοπός που κολύμπησα τα 42 χιλιόμετρα, για να αναδείξω τη δύναμη όλων των πρόωρων παιδιών και να στηρίξω και τις οικογένειές τους.
Οπότε όλο αυτό ήθελα μετά και εγώ ίδιος και η μητέρα μου, γενικά θέλαμε να το επικοινωνήσουμε όσο πιο πολύ γίνεται. Οπότε στείλαμε και στην κυρία Ελένα Μεγαλέμου, την πρόεδρο του Συνδέσμου των Μωρών Θαυμάτων, με σκοπό απλά να το επικοινωνήσουμε. Και μετά όλο αυτό πήρε μια τόσο μεγάλη διάσταση και ουσιαστικά υλοποιήθηκε αυτή η ιδέα που είχα να κολυμπήσω 28 χιλιόμετρα στο κολυμβητήριο της Λευκωσίας και είμαι πολύ χαρούμενος διότι αυτή η ιδέα πήρε σάρκα και οστά ξαφνικά, οπότε χαίρομαι γιατί είναι μια πολύ μεγάλη αγκαλιά και δείχνει πόσο το εκτιμάει αυτό και ο ίδιος ο σύνδεσμος και η Κολυμβητική Ομοσπονδία της Κύπρου, αλλά και όλος ο κόσμος της Κύπρου. Δηλαδή, για να καταλάβω, εσύ έκανες αυτό το πράγμα στην Ελλάδα σαν μέρος της δικής σου κοινωνικής προσφοράς ή ένα είδος ακτιβισμού, κάνοντας το επικοινωνήσεις εσύ με την Κύπρο για να βρείτε έναν τρόπο να συνεργαστείτε και στην ουσία αυτό οδήγησε στην διοργάνωση που έχουμε το ερχόμενο Σάββατο. Πόσο του μήνα είναι? 27 του μήνα στο Ολυμπιακό Κολυμβητήριο Λευκωσίας, το οποίο χθες είχε και εγγένεια. Το έμαθα και άρα αυτό. Θα είσαι από τους πρώτους που κάνουν κάτι εκεί μέσα. Τι θα περιέχει το event? Θα ξεκινήσω εγώ να κολυμπάω στις 8 η ώρα μέχρι τις 8 το πρωί. Μέχρι τις 6 το απόγευμα θα κολυμπάω ασταμάτητα. Και από ό,τι γνωρίζω, τις πρωινές ώρες θα υπάρξουν και κάποιοι βετεράνοι masters κολυμβητές. Στις διπλανές διαδρομές προφανώς θα κολυμπήσουν και αυτοί ένα είδος κοιτάλης. Και αργότερα τις επόμενες ώρες θα έρθουν και οι ηλικίες 9 με 11 χρονών για να συμμετέχουν και αυτοί σε όλο αυτό. Και αφού στις 6 ώρα το απόγευμα ολοκληρώσουμε το καλό το εγχείρημα, θα απονέμουμε κάποια μετάλλια σε όλο τον κόσμο που ήρθε και θα προσπαθήσω και εγώ να εψυχώσω όλο τον κόσμο όσο παραπάνω μπορώ, γιατί... Τα παιδιά θα έχουν την ευκαιρία να μιλήσουν μαζί σου? Εννοείται, και εγώ είμαι διαθέσιμος και όση ώρα και να πάρει αυτό και σε ένα παιδί να απαντάω ξεχωριστά οποιαδήποτε απορία μπορεί να έχει. Και χαίρομαι και εγώ που θα γνωρίσω τόσο πολύ κόσμο. Δηλαδή μόνο έτσι έχει σημασία. Δηλαδή αυτό που λέω συχνά είναι ότι η ιστορία ενός ανθρώπου πολλές φορές συμβολίζει την ιστορία της ανθρωπότητας. Και άτομα σαν εσένα όντως έχουν κάνει πράγματα τα οποία για πάρα πολύ κόσμο συμβολίζει κάτι και είναι πηγή έμπνευσης. Είναι αυτό που λέμε ενδυνάμωση. Και νιώθω ότι, και γνωρίζοντας σε τώρα, νιώθω ότι έχεις μια τεράστια μεταδοτικότητα και μια έτσι ταπεινότητα, παρόλο που κάνεις υπεράνθρωπα πράγματα, και νιώθω ότι θες όντως γνήσια, αυθεντικά να τα δώσεις στους υπόλοιπους. Εγώ τώρα μαθαίνω για το event. Γενικά έχω μία τάση, όταν έχω καλεσμένους, ειδικά καλεσμένους που δεν είναι από τον κύκλο μου, που δεν τους ξέρω, που συμβαίνει συχνά, να μην μιλάω πολύ. Γιατί θέλω να βγαίνουν πράγματα πάνω στη συζήτηση. Πραγματικά, αν καταφέρω και βρω χρόνο το Σάββατο, γιατί είναι και τα παράλληλα events του Be Active, είναι η Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κινητικότητας, και με μια άλλη μου ιδιότητα είμαι πρόεδρος του Συνδέσμου Γυμναστών στην Κύπρο. Και ο σύνδεσμος κάνει το μεγάλο event, το Be Active Night στη Λευκωσία. Είναι συνδιοργάνωση του ΠΑΣΥΠΕΦΑ, του Συνδέσμου Γυμναστών, μαζί με τα 4 προγράμματα αθλητικής επιστήμης του νησιού, των πανεπιστημίων. Οπότε είναι και για μένα το Σάββατο μια μέρα πολύ busy. Αλλά αν τα καταφέρω να περάσω έστω και λίγο, θα ήθελα πάρα πολύ να δω έστω και λίγο το event, γιατί πραγματικά είναι πανέμορφο και είναι αυτό που λέω συχνά πάλι με μια άλλη μου ιδιότητα σαν άτομο που ασχολείται με τις κοινωνικές επιστήμες στον αθλητισμό. Είναι το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την ιστορία ενός αθλητή ή ένα άθλημα για να προκαλέσουμε κοινωνικές αλλαγές ή να εμπνεύσουμε κόσμο ή να δείξουμε τη δύναμη της ανθρώπινης ψυχής. Και νομίζω το event που ετοιμάζεται μαζί με τα παιδιά θαύματα το δείχνει με τον πιο έντονο τρόπο. Οπότε εγώ θα δοκιμάσω να έρθω. Θέλω πάρα πολύ να δω με τα μάτια μου σαν παρατηρητής
το event και πιστεύω θα είναι πολύ έντονο και πολύ συναισθηματικά έτσι ξεχωριστό, θα έλεγα. Στα χρόνια που κάνεις αυτό το πράγμα, έχεις λάβει μηνύματα ή ανατροφοδότηση από άλλα παιδιά ή γονείς παιδιών με κάποιο πρόβλημα, κάποια πρόκληση στη ζωή δικιά τους, σε ψάχνουν, σε θέλουν κάποτε να μιλήσεις ή να σε χρησιμοποιήσουν σαν ένα άτομο το οποίο μπορεί να πει 5 πράγματα τα οποία μπορεί να αλλάξουν τη ζωή ή τον τρόπο που βλέπει κάποιος άλλος τη ζωή του? Ας πούμε, μόλις ολοκλήρωσα τα 42 χιλιόμετρα και άρχισε όλο αυτό να γίνεται και πιο γνωστό, επειδή ας πούμε μπήκαν και άλλα κανάλια ακόμη πιο γνωστά μέσα, το CNN Greece και διάφορα άλλα, και οπότε άρχισε αυτό να επικοινωνείται όλο και πιο πολύ. Και μετά άρχισα και είχα κάποια μηνύματα από γονείς που είχαν πρόωρα παιδιά και μου έγραφαν από κάτω το πόσο πολύ δύναμη μας έδωσες και μου στέλνανε και φωτογραφία από κάτω από το παιδί τους το οποίο ήταν μέσα στη θερμοκηπίδα. Και ήταν πάρα πολύ συγκινητικό για μένα αυτό, γιατί σκέφτομαι μάλλον τους γονείς μου πόσο και αυτοί θα ήθελαν τότε να έχουν μια αντίστοιχη υποστήριξη σε οποιοδήποτε τομέα. Οπότε ότι κατάφερα να συνδυαστεί ένα αθλητικό γεγονός με ένα τόσο δυνατό μήνυμα, για μένα σημαίνει τα πάντα. Κοίτα, εγώ το λέω συχνά ότι ο αθλητισμός δεν είναι μόνο τα μετάλλια και είναι κρίμα να θεωρούμε τον αθλητισμό μόνο απόδοση και να τον βασίζουμε μόνο στο αυτό το δίπολο νίκης ήττας. Εσύ έκανες ένα πράγμα μόνος σου, μέσα στο νερό, χωρίς αντίπαλος. Ο μόνος αντίπαλος ήταν ο εαυτός σου και η θάλασσα. Και κατάφερες να περάσεις ίσως αυτό που είναι η ουσία της κίνησης, της άσκησης και του αθλητισμού. Γιατί ο αθλητισμός πολλές φορές έχει τα κακώς έχοντά του, ειδικά αν μιλάμε για επαγγελματικό αθλητισμό, αν μιλάμε για εμπορικοποιημένο αθλητισμό. Σου μιλάω με αυτή τη γλώσσα γιατί μου είπες κάτι πριν και είμαι σίγουρος ότι πρέπει να τα άκουσες κάπως κάποτε. Είσαι φοιτητής αθλητικής επιστήμης και φυσικής αγωγής. Ναι, είμαι όντως φοιτητής αθλητικών επιστήμων. Πάω στο 4ο και τελευταίο μου έτος πλέον, με ειδικότητα κολύμβηση. Τελευταίο έτος για αυτόν τον κύκλο. Για αυτόν τον κύκλο. Μετά υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορεί να γίνουν. Όταν αποφύτησα από το πανεπιστήμιο, εκείνη τη μέρα συνειδητοποίησα ότι είναι το νέο ξεκίνημα. Και βίωσα ακόμα 2 τέτοια νέα ξεκινήματα όταν τελείωσα το μεταπτυχιακό μου, όταν τελείωσα το διδακτορικό μου. Χαίρομαι πάρα πολύ για το γεγονός ότι δεν είσαι μόνο αθλητής. Επενδύεις και πάνω σε μια καριέρα σχετική με τον αθλητισμό και πραγματικά νιώθω ότι έχοντας και τα επαγγελματικά δικαιώματα και τη γνώση την επιστημονική και την κατάρτιση, θα είσαι πολύ χρήσιμος για ανθρώπους, γιατί στο τέλος της μέρας γιατί σπουδάζουμε κάτι. Σπουδάζουμε κάτι για να προσφέρουμε. Και ειδικά το επάγγελμα το δικό μας είναι επάγγελμα το οποίο είναι ανθρωπιστικό κυρίως. Το ξεχνάμε. Γιατί σκεφτόμαστε την επιστήμη, σκεφτόμαστε την κίνηση, σκεφτόμαστε τις αποδόσεις, σκεφτόμαστε το ανθρώπινο σώμα και τη λειτουργία του, αλλά στη βάση του είναι ανθρωπιστικό επάγγελμα. Το κάνουμε για να προσφέρουμε σε άλλους ανθρώπους το αγαθό της κίνησης και της άσκησης. Νιώθω ότι με αυτά που έχεις ήδη κάνει, συνδυάζοντας τα με τις σπουδές, και σου εύχομαι να μην σταματήσεις μόνο στο πρώτο πτυχίο, νιώθω ότι έχεις την ωριμότητα να πας και για μεταπτυχιακά και να πας και για οτιδήποτε άλλο θες να κάνεις, και πραγματικά σου εύχομαι να μείνεις στο χώρο, γιατί έχουμε ανάγκη από άτομα τα οποία κάνουν και κάτι λίγο διαφορετικό από τη φυσική αγωγή, από την απόδοση, από την άσκηση για άλλους πληθυσμούς. Θα μπορούσες να τα συνδυάσεις, αλλά αν κρατήσεις αυτό το κομμάτι του ακτιβισμού, του συμβολισμού, το ότι θες να δείξεις πως ο αθλητισμός και ειδικά αυτές οι μεγάλες προκλήσεις αναδεικνύουν το σθένος, νομίζω θα είσαι ιδιαίτερα χρήσιμος στην κοινωνία και στην κοινότητα στην οποία θα καταλήξεις. Μπορεί να μην είναι η Ελλάδα, μπορεί να είναι κάπου αλλού, αλλά τα εφόδια που παίρνεις πάνε μαζί σου όπου πας. Σίγουρα. Και εμένα μου φάνηκε και διαφορετικό, δηλαδή από τη στιγμή που μπαίνεις σε ένα τέτοιο κομμάτι σπουδών, μετά ότι μπόρεσα να συνδυάσω την επιστημονική γνώση με το κολύμπι και με την κολύμβηση υπεραποστάσεων. Δηλαδή έμαθα κι εγώ πράγματα τα οποία με βοήθησαν και εμένα στις προπονήσεις μου, στους αγώνες μου.
αλλά μαθαίνεις και, επειδή όντως είναι καθαρά ανθρωπιστικό τελικά, το πώς θα βοηθήσω έναν συνάνθρωπο δεν είναι ανάγκη να κάνει μια υπεραπόσταση στη ζωή του, σε οτιδήποτε κάνει. Για κάποια παιδιά, για κάποιους ανθρώπους, άθλος μπορεί να είναι να μάθει να κολυμπάει. Ναι, πράγματι, και να είναι μέχρι εκεί. Ναι. Φαντάζομαι, ξέρεις ότι στις χώρες μας, που είναι και οξύμορο, Ελλάδα και Κύπρος, 6 στους 10 ανθρώπους δεν ξέρουν να κολυμπήσουν. Ναι. Είναι παράξενο αυτό το πράγμα. Για κάποια άτομα τα οποία το κουβαλάνε και έτσι σαν μειονέκτημα, νιώθουν και λίγο άβολα που δεν ξέρουν να κολυμπήσουν, μπορεί άθλος να είναι να μάθει να κολυμπάει στα 40 του. Που δεν είναι μύθος ότι δεν μπορεί να γίνει. Μια χαρά γίνεται. Άθλος μπορεί να είναι ένα παιδί το οποίο έχει ένα κινητικό πρόβλημα, να καταφέρει μέσω του κολύμβησης να αποκτήσει αυτοεπίθεση, να αποκτήσει δεξιότητες, να βάλει στόχους. Η νίκη στον αθλητισμό, αυτό θέλω να πω βασικά, παίρνει πολλές διαστάσεις. Δεν είναι μόνο εκείνο το πολύ στενό μυαλό του μεταλλείου ή της επιβράβευσης από μια ομοσπονδία, από μια διοργάνωση. Θεωρώ ότι η δουλειά μας μπορεί να σου παρέχει μικρές νίκες κάθε μέρα, αναλόγως του πληθυσμού με τον οποίο δουλεύεις. Δηλαδή το να δεις για παράδειγμα μια γιαγιούλα στην πισίνα να διορθώνει τα κινητικά της προβλήματα μέσω της αποκατάστασης στο νερό και να σου βάζει ευχές, αυτό νομίζω δεν ανταλλάσσεται ούτε με μετάλλια ούτε με λεφτά. Το ίδιο με το να βλέπεις ένα μικρό παιδάκι να φοβάται το νερό και σε μια φάση να μην φοβάται το νερό και να κολυμπάει και να αγαπάει το άθλημα. Νομίζω κάπου εκεί σε βλέπω και νομίζω μπορώ να μιλήσω και σαν ακαδημαϊκός, γιατί διδάσκω 15 χρόνια παιδιά σαν εσένα. Και μέρος της δουλειάς μου είναι, νομίζω είμαι και καλός σε αυτό, να βλέπω και κάνω ένα profiling της προσωπικότητας του φοιτητή, της φοιτήτριας που έχω απέναντί μου. Κάποια άτομα τα βλέπεις ξεκάθαρο ότι πάνε για την προπονητική. Κάποια άτομα τα βλέπεις ξεκάθαρο ότι πάνε για την αθλητική απόδοση. Εσένα σε βλέπω κάτι σαν πρεσβευτής. Είναι, η αλήθεια είναι ότι... Και έμπνευση, δάσκαλος. Μου αρέσει και εμένα, ας πούμε, να γνωρίζω διάφορα πράγματα, μπορώ να τα συνδυάσω όλα μαζί. Και το κομμάτι της έμπνευσης μου αρέσει, γιατί είναι κάτι το οποίο το κάνω και αθελά μου με αυτές τις αποστάσεις, ας πούμε. Μου αρέσει όμως και μετά να το συζητώ με άλλο κόσμο και να του λέω εμπειρίες, να καταλαβαίνει γενικά ο κόσμος και τι πάει να πει υπεραποστάσει, γιατί ειδικά ας πούμε στην Ελλάδα, δεν γνωρίζω τόσο για την Κύπρο, δεν το γνωρίζουν καθόλου. Εγώ νομίζω στην Κύπρο δεν έχουμε κανένα που να κάνει αυτό το πράγμα που κάνεις εσύ. Τουλάχιστον δεν έχω ακούσει. Το πιο κοντινό που έχω ακούσει είναι αυτές οι αποστάσεις που γίνονται στην ανοιχτή θάλασσα. 5-10 χιλιόμετρα. Που είναι το Ocean Man στην ουσία, που είναι ανταγωνιστικό. Δεν έχω ακούσει κάποιον ο οποίος να έχει δοκιμάσει να κάνει αυτές τις υπεραποστάσεις σαν πρόκληση. Η αλήθεια είναι και εγώ από εκεί ξεκίνησα, από αγώνες ανοιχτής θάλασσας. Απλά μετά έβλεπα ότι αυτό μου αρέσει πάρα πολύ και μου ταιριάζει κιόλας παραπάνω, γιατί είναι και πιο, σε σχέση με την πισίνα, είναι πιο ελεύθερο. Ναι, δηλαδή να βλέπω το βυθό, να βλέπω διάφορες παραστάσεις γύρω μου, είναι πολύ όμορφο άθλημα. Αλλάζει το σκηνικό. Ναι. Οπότε μετά έψαχνα και παραπάνω αποστάσεις, λέω να πάω σε αυτόν τον αγώνα που είναι πάνω από 10 χιλιόμετρα, πάνω από 15. Βρήκα, ας πούμε, για παράδειγμα τον Τωροναίο, όπου είναι η διάσχιση από το ένα πόδι της Χαλκιδικής απέναντι στο άλλο, είναι 26 χιλιόμετρα. Μόλις το ολοκλήρωσα αυτό στα 19 μου, είπα θέλω να κάνω κάτι μεγαλύτερο, απλά να έχει και ένα ισχυρό κοινωνικό μήνυμα από πίσω, γιατί εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει καθόλου, πώς να το πω, όχι αλαζονία, δεν μου αρέσει το να κάνεις κάτι χωρίς να έχει από πίσω έναν μεγάλο κοινωνικό σκοπό και ένα νόημα. Δεν έχει νόημα το να σπάσεις κάποιο ρεκόρ απλά για να πεις ότι τα κατάφερα και το έσπασα και ποιος είμαι εγώ, ας πούμε. Οπότε ειδικά η προορότητα με άγγιζε πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι και είναι κάτι που έχει χαράξει τον ίδιο με τον εαυτό, έχει χαραχθεί πολύ βαθιά μέσα μου. Πες μου λίγο, αν μου επιτρέψεις, γιατί θα ήθελα να πάμε πίσω στην προορότητα. Ποιες ήταν οι πρόκλησεις, αν θυμάσαι, μεγαλώνοντας? Φαντάζομαι οι γονείς σου πρέπει να σου πάνε τα πρώτα στάδια, θερμοκοιτίδα κτλ. Ναι. Πόσο καιρό? Στη θερμοκοιτίδα ήμουνα για σχεδόν 3 μήνες. 28 εβδομάδων γεννήθηκα, σχεδόν 28 εβδομάδων, και είχα και πολύ χαμηλά ποσοστά επιβίωσης.
Τώρα, εγώ εννοείται ότι δεν ξέρω ακριβώς τις δυσκολίες σχέση με το πώς το βίωσαν οι γονείς μου. Καταλαβαίνω πλέον ότι ήταν κάτι πάρα πολύ δύσκολο και ψυχολογικά για τους ίδιους και για όλη την οικογένεια. Όταν οι γιατροί δίνουν χαμηλά ποσοστά επιβίωσης στους γονείς τους, αυτό είναι γεγονός. Ναι. Άρα, όντως μπορούμε να μιλήσουμε για μια ιστορία η οποία είναι against the odds. Που λέμε. Νίκησες τις πιθανότητες. Ναι. Και οπότε αρχίζει μια, ας πούμε, μαχητικότητα από τότε. Μετά αυτό, ας πούμε, άλλες δυσκολίες μεγαλώνοντας. Πώς μπήκες στον αθλητισμό, πώς κοινωνικοποιήθηκες στον αθλητισμό, ήταν εύκολο, ήταν δύσκολο? Ξεκίνησα στα 5 μου να κολυμπάω. Άρα το κολύμπι ήταν το πρώτο σου άθλημα? Ήταν το πρώτο μου άθλημα. Κάποια στιγμή ήταν λίγο και ο στίβος. Πάλι όμως σε μεγάλες αποστάσεις. Ναι, ωραία. Θυμάμαι ότι ήμουνα 10 χρονών, ανέβηκα στην αγωνιστική, άρχιζα και καταλάβαινα και πολύ πριν τα 10 μου ότι εμένα μου αρέσει να κολυμπάω, ας πούμε, δεν μου αρέσει το 100 μέτρα, μου αρέσει το 800, ας πούμε. Οπότε άρχιζα να βάζω πιο πολύ, μετά γνώρισα και τη θάλασσα που εκεί είναι που ξέφυγε και το μυαλό μου τελείως και είπα αυτό είναι για μένα, αυτό θέλω να κάνω. Και φτάσαμε μέχρι εδώ. Here που λέμε. Ναι. Ωραία. Άρα έμεινες στο άθλημα, κυρίως έμεινες σε 2 αθλήματα. Δεν ασχοληθήκες με ομαδικό αθλητισμό? Ποτέ. Ωραία. Έχουν σημασία αυτές οι ερωτήσεις που σε ρωτάω, γιατί με ενδιαφέρει πάντοτε να ξέρω όλο το υπόβαθρο. Ναι. Στην κολύμβηση πήγαινες αγώνες, ήσουν σε αγωνιστικές ομάδες? Πήγαινα σε αγώνες στην πισίνα, ειδικά όταν ήμουν στην προγονιστική ηλικία, ας πούμε. Καταλάβαινα ότι δεν μου ταιριάζει και πάρα πολύ η πισίνα. Δηλαδή, εγώ είμαι και ένας άνθρωπος που ειδικά τώρα ξέρω ότι χρειάζομαι πάρα πολύ ώρα για να ζεσταθώ. Οπότε κατάλαβα αργότερα ότι μπορεί να θέλω και 2 ώρες να ζεσταθώ, που αγώνες που να είναι 2 ώρων είναι πολύ δύσκολο. Ναι. Μέχρι και στη θάλασσα να υπάρξουν. Και νιώθω ότι θες και την ανοιχτοσιά της θάλασσας. Δεν νομίζω να μπορεί να σε περιορίσει κάποιος σε μια δεξαμενή. Ναι, είναι αλήθεια. Αν και πρέπει να κάνω και πολύ μεγάλες προπονήσεις στη πισίνα για να καταφέρω να βγάλω εις πέρας κάτι τέτοιο. Και επειδή κυρίως οι προπονήσεις γίνονται στη πισίνα και κάποιες γίνονται στη θάλασσα για να καταλάβω και εγώ καλύτερα τις συνθήκες, το κύμα, το ρεύμα. Οπότε στη πισίνα είναι λίγο πιο δύσκολο το να κάνεις μεγάλες αποστάσεις, γιατί είναι αυτή η μονοτονία, στροφή μετά από στροφή, πάει κάπως έτσι. Έχω φίλους κολυμβητές και σπούδασα σε μια χώρα με μεγάλη ιστορία στο άθλημα. Εγώ τελείωσα στη Βουδαπέστη. Δεν ξέρω αν γνωρίζεις, αλλά η Ουγγαρία θεωρείται υπερδύναμη. Και στο κολύμπι στην πισίνα και στο water polo. Και σε ανοιχτή θάλασσα. Ο πρώτος Ολυμπιονίκης στην Αθήνα, ο Άλφρεντ Χάιος, ήταν από Ουγγαρία και νίκησε την κούρσα η οποία ήταν στην Μαρίνα της Ζέας, 1896. Οπότε υπάρχει μεγάλη παράδοση. Εγώ χαριτολογώντας, έχω φίλους αρκετούς και Ούγγρους και Κύπριους που κολυμπάνε. Τους λέω τι άθλημα είναι αυτό που μετράτε πλακάκια? Κυριολεκτικά μετράς πλακάκια. Εγώ προέρχομαι από άλλα αθλήματα. Τα πρώτα μου 2 αθλήματα ήταν ομαδικά. Ξεκίνησα από χειροσφαίριση και κατάληξα στην καλαθόσφαιρα. Και μετά προχώρησα σε μαχητικά ατομικά, σε πιο μεγάλη ηλικία. Οπότε δεν μπορούσα να καταλάβω αυτό το πράγμα, αλλά τελικά είναι αυτό που λέμε, δεν επιλέγουμε το άθλημα μας. Το άθλημα μας επιλέγει πολλές φορές. Είναι ένα συντέριασμα του ποιοι είμαστε σαν άνθρωποι στην δεδομένη φάση της ζωής μας. Και ερχόμαστε από μια δραστηριότητα. Οι περισσότεροι κολυμβητές που ξέρω είναι άτομα τα οποία έχουν ανάγκη να είναι μοναχικοί. Είναι η φύση τους τέτοια. Γεγονός που τους κάνει λίγο εσωστρεφείς, αλλά ιδιαίτερα αναλυτικούς. Γιατί το να κάνεις κάτι τόσο πολύ μονότονο, αν δεν δουλεύει το μυαλό σου, θα τρελαθείς. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτή, και εγώ το ίδιο μοναχικός είμαι και εσωστρεφής. Και όντως είναι ένα αρκετά μονότονο άθλημα. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε τον παράγοντα ότι μπορεί όντως να ξεφύγει το μυαλό σου από το βυθό, από τον ουρανό, από το περιβάλλον, όντως είναι αρκετά μονότονο και
μπαίνεις σε μια διαδικασία εκτός από τις προπόνησεις που γίνεται πολλούς μήνες πριν αρχίσεις να προετοιμάσαι για κάτι τέτοιο. Μπαίνεις και στη διαδικασία, αυτό που πιστεύω είναι ότι φτάνεις με την προπόνηση μέχρι ένα σημείο, διότι δεν γίνεται ποτέ να κολυμπήσεις 42 χιλιόμετρα μέσα στο κολυμβητήριο. Και από εκεί και πέρα αρχίζεις νοητικά και προσπαθείς να καταλάβεις πώς θα είναι όλο το επόμενο. Εντάξει, βέβαια και εγώ στα 42 χιλιόμετρα ένιωσα αρκετά πρωτόγνωρα συναισθήματα. Τι ένιωσες? Ας πούμε, ένα πολύ δύσκολο κομμάτι. Υπήρχε κάποιος, να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Αυτό που βιώνουν και οι μαραθωνοδρόμοι έξω. Ειδικά οι μαραθωνοδρόμοι αναψυχής, όχι αθλητές. Υπήρχε κάποιο σημείο της διαδρομής που ένιωσες ότι θες να σταματήσεις, θες να τα παρατήσεις? Υπήρξε στο τέλος του δεύτερου γύρου, με αρχή του τρίτου, κάπου εκεί εγώ είχα πλέον φτάσει σε ένα υπέρτατο σημείο κόπωσης και κούρασης. Χάθηκες? Χάθηκα και εκεί είναι που απλά σκέφτεσαι ξανά το σκοπό μέσα στο μυαλό σου, λες γιατί το κάνω αυτό, γιατί έχω έρθει εδώ. Οπότε σκέφτηκα πάλι την προορότητα και είπα όχι, θα το συνεχίσεις και θα φτάσεις μέχρι το τέλος. Γιατί είναι και όμορφη η σκέψη ότι είναι, ας πούμε, όλα τα πρόωρα παιδιά κατά κάποιο τρόπο, ας πούμε, και σε παρακολουθούν στο ότι πρέπει να το καταφέρεις αυτό για να τους δώσεις δύναμη. Αντλούσες δύναμη από αυτό? Εννοείται. Γιατί, ξέρεις, όλοι φτάσαμε, ειδικά όλοι όσοι ασχοληθήκαμε με αθλητισμό, ξέρουμε τι σημαίνει το σημείο στο οποίο το κάθε κύτταρο του σώματος σου λέει σταμάτα. Ναι. Εγώ το βιώνω ακόμα γιατί ακόμα είμαι αθλητής. Τώρα παλεύω, 5 λεπτά είναι, αλλά είναι πάλεμα. Ναι. Έχει τις δικές του δυσκολίες. Σε ό,τι άθλημα έκανα, έχω νιώσει το σημείο που το κάθε κύτταρο του σώματος σου λέει δεν πρέπει να συνεχίσεις, πρέπει να σταματήσεις, σου μιλάει το σώμα σου. Και πάντοτε αντλούμε από κάπου λίγη δύναμη και συνεχίζουμε ή δεν τα καταφέρνουμε, γιατί υπάρχουν και τέτοιες μέρες. Ναι. Τι σε βοήθησε να αντλήσεις δύναμη για να συνεχίσεις? Γιατί είσαι μέσα στο νερό, είσαι μέσα στη θάλασσα. Μετά από τόση προσπάθεια είναι πολύ δελεαστικό να πεις δεν πάω πάνω στη βάρκα, να μου βάλω μια κουβέρτα, να πιω λίγο νερό. Σίγουρα είναι αυτό με την προορότητα το πιο δυνατό μήνυμα και αυτό που σκέφτηκα εκείνη τη στιγμή και είπα θα συνεχίσεις. Και όντως είναι ένα άθλημα που ακόμη και αν υπάρχει βάρκα συνοδείας πάνω, που ήταν και ο πατέρας μου και ο Σπύρος Χρυσκόπουλος και υπήρχε ένα πλήρωμα, ας πούμε, σίγουρα και πάλι όμως είσαι μόνος σου. Ναι, εννοείται. Οπότε προσπαθούσα γενικότερα να μην σκέφτομαι τίποτα, να είμαι συγκεντρωμένος σε αυτό που θέλω να κάνω, να πηγαίνω χεριά με χεριά, να το απολαμβάνω όσο γίνεται, και όταν φτάνεις μετά σε αυτό το σημείο απλά βλέπεις πόσο μπορείς να παλέψει ο καλός σου εαυτός με τον κακό σου εαυτός εισαγωγικά, και προσπαθείς να δεις ότι εγώ θέλω ο καλός μου εαυτός να νικήσει, και γιατί είναι και αυτός ο εαυτός που θα μεταδώσει το μήνυμα. Και εντάξει, οι δυσκολίες είναι σίγουρα πάρα πολλές, δηλαδή ειδικά στην ανοιχτή θάλασσα, και επειδή φόραγα και στολή, έκανα τεράστιες πληγές από την τριβή όλη την ώρα με τις χεριές. Το στόμα μου από το αλάτι, τα χείλη μου είχαν πριστεί και είχαν κάνει πληγές. Επίσης ένας άλλος παράγοντας είναι ότι παλεύεις και με τις παραισθήσεις. Αυτό είναι κάτι διαφορετικό και που το βιώνεις προς το τέλος της διαδρομής. Αυτό δεν το έχεις βιώσει, φαντάζομαι, στις προπονήσεις. Δηλαδή δεν έχεις πρόξει τον εαυτό σου ποτέ σε αυτήν την απόσταση. Ναι. Για πες μου λίγο αυτό. Το γνώρισα εκεί αυτό πρώτη φορά. Πώς ήταν? Περίεργο. Δηλαδή έβλεπα το σκάφος συνοδείας τη μία στιγμή δίπλα μου, την άλλη να βρίσκεται μακριά. Και σκεφτόμουν ότι αυτό δεν γίνεται τόσο γρήγορα. Λέω μέσα σε μία χεριά να έχει αλλάξει το σκάφος τέτοια πορεία. Αυτό, ας πούμε, ήταν μια παρέστηση που την είχε φτιάξει στο μυαλό μου. Και μετά από αυτό πήγαιναν όλα πολύ καλά για μένα. Δηλαδή άσχετα αν είχε κουραστεί το σώμα μου πάρα πολύ, σκεφτόμουν συνεχώς το σκοπό, ότι σε λίγο πρόκειται να τερματίσω και να εκπληρώσω με ένα όνειρο που το είχα από πάντα στο μυαλό μου. Και από άλλες δυσκολίες είναι το κύμα, το κρύο, φυσικοί παράγοντες. Και άλλη δυσκολία μπορεί να είναι και στην προετοιμασία. Γενικότερα αρχίζει μετά ο εαυτός σου και προσπαθεί να σε ρίξει
Δηλαδή από την έννοια ότι έχεις κάνει αρκετή προετοιμασία για να βγάλεις κάτι τέτοιο. Τα mind games. Τα σκέφτηκες όλα. Αφιβάλλεις, ναι. Είσαι σίγουρος, ας πούμε, για αυτό που κάνεις τώρα ή θα σταματήσεις και μπορεί να γίνει το οτιδήποτε. Οπότε αυτό είναι καλό, εννοείται, να μην το ακούς και να συνεχίζεις. Και είναι και λίγο φυσιολογικό να έχει κάποιους ενδιασμούς. Ότι... Δεν υπάρχει αθλητής που να μην τους έχει. Ναι. Στην ουσία, ο αθλητής ο οποίος καταφέρει να πετύχει το σκοπό του, δεν τολμώ καν να πω τη λέξη νικά, καταφέρει να πετύχει το σκοπό του, όποιος και αν είναι αυτός, είναι εκείνος που μπορεί να διαχειριστεί καλύτερα αυτές τις σκέψεις από κάποιον άλλο. Είναι αυτό που λέμε το performance anxiety, το οποίο δεν υπάρχει μόνο στον αθλητισμό, υπάρχει παντού, οπουδήποτε έχουμε απόδοση, στη δουλειά, στο πανεπιστήμιο, ένας ο οποίος κάνει public speaking, μιλάει κτλ. Οπωσδήποτε κάνει performance, αυτό το έχει με διάφορους τρόπους. Η διαφορά είναι ότι κάποιοι το διαχειρίζονται καλύτερα από κάποιους άλλους. Δηλαδή, αν την ώρα που μπήκε στο νερό αυτή η σκέψη έσβησε και ξεκίνησες να κάνεις τη δουλειά σου, έφυγε το άγχος. Τέλος. Δουλεύεις με ψυχολόγο ή δεν το σκέφτηκες? Όχι, δεν δουλεύω με ψυχολόγο και είναι κάτι... Αθλητικό ψυχολόγο εννοώ. Ναι, όχι, δεν είμαι μόνος μου σε αυτό. Okay. Γιατί είναι και ένα κομμάτι που πρέπει να περάσει και αρκετή ώρα και στην προπόνηση μόνος σου, και είτε είναι θάλασσα είτε είναι πισίνα. Πρέπει να το παλέψεις αρκετά μόνος σου, γιατί και εκείνη τη στιγμή πάλι μόνος σου είσαι. Άρα είναι εσωτερικό το ζήτημα. Ναι. Προφανώς διαχειρίζεσαι τις σκέψεις σου αποτελεσματικά από ό,τι αντιλαμβάνομαι, αλλιώς δεν θα γινόταν. Μπορείς να μου περιγράψεις το συναίσθημα όταν τερμάτισες? Αν το θυμάσαι? Είναι για μένα η νούμερο ένα εμπειρία ολόκληρης της ζωής μου. Καταρχάς σκεφτόμουν τη μητέρα μου, που με περίμενε, ο πατέρας μου ήταν στην βάρκα συνοδείας. Σκεφτόμουν όλο τον κόσμο, ότι θα τερματίσω. Επίσης εννοείται ότι θα δω και τη μητέρα μου, διότι ήμουν 15 ώρες τελείως μόνος όλο αυτό. Και σου δημιουργεί και κάποιες σκέψεις όλο αυτό, επειδή είναι αρκετά άγριο το περιβάλλον. Ναι. Σου δημιουργεί και κάποιες σκέψεις ακριβώς όπως είναι ένα πρόωρο παιδί που χρειάζεται τη μητέρα του. Ωραίος παραλληλισμός. Και απλά ήθελα να πάω να δω τον κόσμο, εκείνη που άρχιζα και το απολάμβανα και περισσότερο προς το τέλος. Ενώ περίμενα ότι στο τέλος θα ήθελα να πάω λίγο πιο γρήγορα, να βγω, να τελειώσω. Εκείνη που είπα όχι, θέλω να πάω να απορροφήσεις το εμπειρίες, τα πάντα. Και ήταν και η ώρα που τερμάτισα πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή ήμασταν αργά το βράδυ, κάπου στις 10 η ώρα νομίζω. Και κάποια στιγμή γυρνάω ανάσκελα λόγω της κούρασης. Μου λέει και ο Σπύρος, γύρνα ανάσκελα, κοίτα τα αστέρια, και πράγματι εκεί που ήμασταν ήταν καταρχάς ολοσκότεινα, δεν υπήρχαν φώτα. Οπότε έβλεπα ολόκληρα τα αστέρια, ας πούμε, στον ουρανό, ή ας πούμε κολύμπαγα και υπάρχει το πλανκτόν στη θάλασσα, το οποίο όταν το φωτίζει το φως από το φεγγάρι φαίνεται άσπρο, λευκό. Οπότε έκανα χεριές και έβλεπα λευκές χεριές μέσα στο απόλυτο μαύρο, δηλαδή είναι κάποιες εικόνες οι οποίες δεν μπορώ να τις περιγράψω καλύτερα, νομίζω. Νομίζω. Εγώ το φαντάστηκα. Ωραία, αυτό είναι η σημασία. Το φαντάστηκα. Δηλαδή, από τις λέξεις σου κατάφερα να δημιουργήσω μια εικόνα και φαντάζομαι. Πρέπει να είναι το πιο κοντινό πράγμα στο αυτό που λέμε tranquility, δηλαδή μια απόλυτη αίσθηση ηρεμίας. Παρόλη την κούραση. Όταν βγήκες έξω, πώς υποδεχτεί ο κόσμος? Στον τερματισμό έπρεπε να ανέβω και μια μικρή σκάλα, ας πούμε, 5-6 σκαλιά είχε. Στάθηκα όρθιος, ανέβηκα τη σκάλα, είδα τη μητέρα μου, την πήρα αγκαλιά. Πώς ήσουν εντάξει? Ήμουνα πιο καλά από ό,τι περίμενα. Δηλαδή δεν περίμενα ότι θα μπορέσω να σηκωθώ χωρίς βοήθεια και να ανέβω και τη σκάλα. Εγώ πίστευα ότι θα χρειαστώ κάποια βοήθεια σε αυτό. Απλά εντάξει, μετά εννοείται πήγα κατευθείαν στο στενοφόρο, διότι οι πληγές είχαν γίνει αρκετά άσχημες. Αφυδάτωση? Αφυδάτωση είναι πάνω απ' όλα. Και δεν μπορώ και μετά από ένα σημείο ούτε να πιω ούτε να φάω. Τώρα το σκέφτηκα αυτό. Οι μαραθωνοδρόμοι έξω στην ξηρά έχουν σταθμούς για νερό ή ηλεκτρολίτες ή οτιδήποτε. Κάποια το κουβαλάνε πάνω. Έχετε κάτι αντίστοιχο εσείς? Εμείς έχουμε και συγκεκριμένους κανονισμούς, οι οποίοι καλό είναι να γίνονται.
όπου καταρχάς δεν επιτρέπεται να ακουμπήσεις το σκάφος. Okay. Πρέπει να είσαι όλη την ώρα μέσα στο νερό. Και μέχρι και αυτό που νομίζω ο κόσμος ότι θα γυρίσω ανάσκελα να κάνω λίγο ύπτιο να ηρεμήσω, στην ουσία δεν είναι και τόσο χαλάρωμα. Δηλαδή πάλι σε μια κίνηση είσαι. Η τροφοδοσία, ας πούμε, επειδή δεν μπορούμε να κουμπίσουμε το σκάφος, γίνεται με ένα ειδικό κοντάρι. Okay. Που στην άκρη έχει ένα καλαθάκι, ας πούμε, το οποίο εκεί μέσα σου βάζουν τους ηλεκτρολίτες σου, το φαγητό σου, οτιδήποτε θέλεις εσύ. Και διαρκεί για λίγα δευτερόλεπτα ανάλογα με την κούραση. Πάλι όμως είναι δεδομένο ότι είσαι άδειος και από χολιγογόνο όταν τελειώσεις και από ηλεκτρολίτες και μετά και από ένα σημείο δεν μπορείς και λόγω της όλης τοματικής κατάστασης να μπορέσει να πιεις νερό. Δηλαδή μέχρι και το νερό μου είχε γίνει κάποια στιγμή ανυπόφορο, δεν ήθελα ούτε νερό. Ναι. Είναι όντως αντίξωες συνθήκες του νερού της θάλασσας. Δεν είναι τυχαίο που κολυμπάμε στις πισίνες γενικά. Ναι. Από προπόνηση, θυμάσαι πόσο όγκο προπόνησης έκανες? Γιατί και εκείνο έχει τη δική του πρόκληση. Δηλαδή το να είσαι πειθαρχημένος, συστηματικός κτλ. Ή να κάνεις τα χιλιόμετρα που πρέπει. Ναι. Είναι και αυτό πρόκληση από μόνη της. Ναι. Πώς είναι η προπόνησή σου? Πιστεύω... Ένα ενδεικτικό πρόγραμμα τη βδομάδα. Το γυμναστήριο είναι ένα ξεχωριστό τελείως κομμάτι. Στο κολυμβητήριο πρέπει να κάτσω πολλές ώρες μέσα στο νερό. Πρέπει, ας πούμε, να δοκιμάσω μέχρι και το πώς θα τραφώ, δηλαδή αυτά που κάνουμε στη θάλασσα, οι τροφοδοσίες μου. Πρέπει να δω και τι με πειράζει στο στομάχι, τι δεν με πειράζει. Γιατί και, ας πούμε, μέχρι και η εμετή είναι μέσα σε όλο το παιχνίδι, στο κομμάτι αυτό. Οπότε η προπόνηση έχει και αυτό το κομμάτι. Πρέπει κιόλας να προπονηθείς και για πάρα πολλές ώρες. Δηλαδή η πισίνα έχει γίνει το δεύτερο σπίτι μου κάποια στιγμή. Δηλαδή είχα καταλάβει ότι μάλλον περνάς πιο πολλές ώρες εδώ παρά στο σπίτι. Και κολυμπούσα για πάρα πολλές ώρες για να προσπαθήσω να καταλάβω και λίγο, ας πούμε, όσο γίνεται τα παιχνίδια του μυαλού, τι γίνεται όταν κουράζεσαι και θες να συνεχίσεις. Και από τα χειρότερα, ας πούμε, συναισθήματα είναι το ότι ξεκινάς, για παράδειγμα, τα 42 χιλιόμετρα ή οτιδήποτε και λες, ωραία, έχω κάνει 15 χιλιόμετρα, 20, πώς είναι να έχω άλλα 22? Και να σκέφτεσαι συνεχώς αυτό. Ναι. Είναι το διπλάσιο βασικά. Ναι. Ξέρεις το αίσθημα των 22 που μάλλον σε έχει κουράσει, και μετά φαντάζεσαι ότι έχω ακόμα τόσα, άρα πώς? Είναι εκείνο το σημείο στο οποίο, ξέρεις, είναι, αν μελετήσεις... θα υπάρξει αυτή η καμπύλη, σίγουρα. Η απότομη καμπύλη που κατεβαίνεις και μετά όμως θα είναι σίγουρα ανωδικό. Είναι κοινό, νομίζω. Αν μελετήσεις λίγο ιστορίες ή καταθέσεις ultra runners ή marathon runners ή άτομα που είναι στις δικές δυνάμεις, για παράδειγμα στα ΟΙΚ, κάνουν μεγάλο κολύμπι. Νομίζω δεν είναι καν όμως η απόσταση που κάνεις εσύ. Αν μιλήσεις με αυτά τα άτομα, θα σου πούν ακριβώς την ίδια καμπύλη. Ότι υπάρχει μια κορύφωση πόνου, ταλαιπωρίας, βάσανου, και μετά υπάρχει ένα κομμάτι το οποίο σε πάει το σώμα σου μόνο του με το μυαλό. Γιατί αποδεδειγμένα ο πρώτος μαναθροδρόμος στεριάς πέθανε. Το ξέρεις. Από την αρχαιότητα. Ο Φιδιππίδης. Είπε νικήκαμε και πέθανε. Γιατί πολύ απλά το ανθρώπινο σώμα δεν είναι για να τρέχει τόσες μεγάλες αποστάσεις. Άσχετα αν εμείς το αναπτύξαμε με την βοήθεια της αθλητικής επιστήμης και με τα χρόνια σε αγώνισμα. Είναι όντως κάτι υπεράνθρωπο. Το ίδιο και το κολύμπι σε τόσες μεγάλες αποστάσεις. Ενδεικτικά, τώρα το σκέφτηκα, κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, φαντάζομαι, δεν ξέρω πόσο ασχολείσαι με ιστορία, αλλά ήταν αυτά τα πολύ σκοτεινά πειράματα που έκαναν οι γιατροί των Ναζί σε κρατούμενους στα στρατόπεδα συγκεντρώσεως. Ένα από τα πειράματα αφορούσε το θαλασσινό νερό. Γιατί η αεροπορία τους είχε πει
ότι κάντε πειράματα για να δούμε πόσο επιβιώνει ένας πιλότος το οποίο μπορεί να του ρίξουν το αεροπλάνο και να είναι στη θάλασσα. Και όντως το νερό το θαλασσινό είναι καταστροφικό για το ανθρώπινο σώμα. Η πολλή έκθεση στο θαλασσινό νερό κάνει τρομερό κακό, τρομερή ζημιά. Οπότε είναι σίγουρα ένα περιβάλλον το οποίο δεν είναι πολύ πιο αντίξω περιβάλλον από τη ξηρά για τόση μεγάλη απόσταση. Οπότε γι' αυτό το εγχείρημά σου και το κατόρθωμά σου είναι όντως. Και η μυϊκή πόνη, ας πούμε, που σε αυτό το κομμάτι της υπεραποστάσης είναι σχεδόν στάνταρ το τι γίνεται κάθε φορά. Δηλαδή ξεκινάς πιο πολύ και πονάς τους ώμους, την ομική ζώνη, μετά τα χέρια σου και μετά υπάρχει το σημείο που πονάς ολόκληρος, δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο σημείο που να λες ότι δεν πονάω. Οπότε εκεί συνεχίζεις. Απλά κάνεις αυτό που λέμε push through pain. Ναι. Κυριολεκτικά. Ναι. Και η διαφορά με την πισίνα, πιστεύω τώρα αντίστοιχα στα 28 χιλιόμετρα εδώ στην Κύπρο, θα είναι και η εμψύχωση του κόσμου. Το πιο βασικό. Δηλαδή στη θάλασσα είσαι μόνος σου, κατά κάποιο τρόπο. Στο κολυμβητήριο θα υπάρχει πόσος κόσμος να σε εμψυχώσει. Γιατί 28? 28 χιλιόμετρα, διότι γεννήθηκα και εγώ ίδιος 28 εβδομάδων. Αυτός είναι ο συμβολισμός που κρύβεται πίσω από αυτό. Και 10 ώρες επειδή θα κλείσει και ο σύνδεσμος στα 10 χρόνια από την λειτουργία του. Πολύ έξυπνο. Οπότε, ναι, πάρα πολύ όμορφο event. Εγώ είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος γι' αυτό. Γιατί θα υπάρχει και πάρα πολλοί κόσμος. Και αυτό είναι που με έχει συγκινήσει πιο πολύ. Το πόσο έχει αγκαλιάσει ο κόσμος της Κύπρου κάτι τέτοιο. Νομίζω στην Κύπρο γενικά ομιλούντας η κοινωνία των πολιτών και οι μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί έχουν έντονη παρουσία. Και συνήθως είναι από άτομα τα οποία πραγματικά νιώθουν ότι επιτελούν έργο. Και γενικά ο κόσμος ακολουθεί. Αντιλαμβάνεται δηλαδή ότι είναι άτομα τα οποία εθελοντικά προσπαθούν να κάνουν κάτι, ίσως να γεφυρώνουν ένα κενό που υπάρχει από αυτά που δεν κάνει το κράτος, για παράδειγμα, ή μια ιδιωτική πρωτοβουλία. Το κάνουν συνήθως εθελοντικά, αμυστοί. Σπαταλάνε χρόνο από τον προσωπικό τους χρόνο για ένα πιο ψηλό σκοπό, για να βοηθήσουν κόσμο. Και νομίζω ο κόσμος το κατανοεί αυτό το πράγμα και ακολουθεί. Γι' αυτό είμαι πολύ περίεργος και θα ήθελα να έρθω το Σαββατό, έστω για λίγο. Παρόλο που θα είναι δύσκολη μέρα, αλλά θα είμαι δίπλα στην Πλατεία Ελευθερίας. Οπότε ίσως να καταφέρω να το κάνω. Και αυτό που έχει και σημασία είναι ο ίδιος ο αγώνας. Δηλαδή, εμένα αυτό που μου αρέσει να λέω είναι ότι οι αγώνες γενικότερα στη ζωή, όσο δύσκολοι κι αν είναι, πάντα εμπνέουν και άλλους αγώνες. Και αυτό είναι το σημαντικό, ότι ουσιαστικά αλληλοεμπνεόμαστε κατά κάποιο τρόπο ένας από τον άλλον και δίνουμε δύναμη ένας στον άλλον, διότι όπως θα αγωνιστώ εγώ σε 2 ημέρες, έτσι θα αγωνιστεί και κάποιο άλλο παιδί, ελπίζω δηλαδή, αργότερα. Δεν είναι ανάγκη να είναι υπεραπόσταση. Δεν θέλω δηλαδή να πάρω ένα παιδί και να του πω ότι κοίτα θα κάνεις αυτό που κάνω εγώ. Απλά θέλω να προσπαθήσει στη ζωή του να βρει τα ωριά του και να τα ξεπεράσει, γιατί είναι ένα πολύ όμορφο συναίσθημα να ανακαλύπτεις ποια είναι τα ωριά σου και του ανθρώπινου σώματος και νοητικά, ας πούμε. Οπότε αυτό, αν καταφέρω, πιστεύω, και δώσω μόνο σε ένα παιδί μία έμπνευση, μία δύναμη να συνεχίσει, για μένα είναι κέρδος, επιτυχία. είναι επιτυχία. Ακόμα και ένα άτομο να επηρεάσεις. Εγώ νιώθω ότι ακόμα δεν έχεις καταλάβει πώς αυτό που κάνεις σαν αθλητική δραστηριότητα σου έχει δώσει τα εφόδια για να τα μεταφέρεις στην υπόλοιπη σου ζωή. Σαν φοιτητής, σαν μελλοντικός επαγγελματίας, θα το δεις. Και νομίζω είναι αυτό το μεγάλο μήνυμα που βγαίνει από την όλη διαδικασία και πιστεύω θα βγει άμεσα και από τη διοργάνωση του Σαββάτου. Το πώς η αθλητική διαδικασία, η διαδικασία του να προετοιμαστείς, να προπονηθείς, να καταφέρεις κάτι, αν μεταφέρουμε αυτά τα μαθήματα, είναι οπλοστάσιο και εργαλειοθήκη για να μας βοηθήσει να αντεπεξέλθουμε στην υπόλοιπη ζωή. Γιατί η ζωή στην ουσία είναι ένας αγώνας. Μαραθώνιος. Δεν είναι sprint, είναι αγώνας μεγάλης απόστασης. Οπότε νιώθω ότι πραγματικά χάρηκα που σε γνώρισα. Ήταν απολαυστικότατη η συνομιλία μας. Μακάρι να έχουμε χρόνο να μιλήσουμε και περισσότερο. Νιώθω ότι κάνεις κάτι πολύ ιδιαίτερο και σου εύχομαι πραγματικά
και σαν μελλοντικοί συναδέλφοι να παραμείνεις στον χώρο και να συνεχίσεις να προσφέρεις ανιδιοτελώς όπως κάνεις και στον τομέα και στην κοινωνία. Έχουμε ανάγκη πραγματικά από άτομα σαν εσένα και σου εύχομαι τα καλύτερα από την καρδιά μου. Ευχαριστώ και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η συζήτηση, γιατί αναλύσαμε πολλά πράγματα και στο να καταλάβει ο κόσμος τι πάει να πει υπεραπόσταση και τι είναι αυτό το κομμάτι, και για το event εννοείται, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι και για μένα και για όλους όσους θα έρθουν. Και αυτό που είπα και πριν, το όμορφο με τους αγώνες είναι ότι δίνουν έμπνευση στο να δημιουργηθούν και άλλοι επόμενοι αγώνες. Οπότε ελπίζω να σε έχουμε ξανά στην Κύπρο. Ελπίζω να μην είναι. Εγώ πιστεύω ότι θα με έχετε ξανά στην Κύπρο. Είναι η πρώτη φορά, έτσι. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι. Ελπίζω να σε έχουμε ξανά και με άλλες ιδιότητες. Και εγώ αυτό ελπίζω, γιατί η αλήθεια είναι ότι με το που ήρθα μπήκε πολύ βαθιά στην καρδιά μου αυτό το μέρος, η Κύπρος. Δηλαδή όλη η κολυμβητική προσπάθεια που θα κάνω μεθαύριο θα είναι αφιερωμένη σε αυτά τα παιδιά, χεριά με χεριά, χιλιόμετρο με χιλιόμετρο θα σκέφτομαι αυτά τα παιδιά, και είμαι σίγουρος ότι θα ήθελα να κάνω και κάτι επόμενο στην Κύπρο. Κάτι μεγαλύτερο. Οι ιδέες υπάρχουν και νομίζω να κρατήσουμε επαφή, γιατί δεν θα το βρούμε. Τέλεια. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά.